Έχεις ακανόνιστο κύκλο, ακμή ή δυσκολεύεσαι να χάσεις βάρος? Ίσως φταίει το σύνδρομο πολικυστικών οθικών ή αλλιώς πίκος. Δες τι είναι και πώς μπορείς να βοηθήσεις το σώμα σου με σωστή διατροφή. Τι είναι το πίκος? Είναι μία από τις πιο συχνές ορμονικές διαταραχές. Επηρεάζει περίπου 1 στις 10 γυναίκες αναπαραγωγικής ηλικίας. Παρότι το όνομά του μιλά για τις οθήκες, το πίκος επηρεάζει πολλά περισσότερα. Από τον κύκλο και τη γονιμότητα μέχρι το μεταβολισμό και την ψυχολογία. Αν και δεν εμφανίζονται όλα σε κάθε γυναίκα, τα πιο συχνά συμπτώματα είναι ακανόνιστη περίοδος, υπογονιμότητα ή δυσκολία σύλληψης, αυξημένη τριχοφυΐα, ακμή, αύξηση βάρους ειδικά στην κοιλιά, δυσκολία στην απώλεια βάρους, ευερεθιστότητα, άγχος ή άλλες συχνές μεταπτώσεις στη διάθεση. Η διατροφή παίζει σημαντικό ρόλο στη διαχείριση των συμπτωμάτων. Δώσε έμφαση στην ποιότητα των υδατανθράκων. Στο πίκος θέλουμε καλό έλεγχο της γλυκόζης και της ινσουλίνης στο αίμα. Επίλεξε υδατάνθρακες καλής ποιότητας, όπως δημητριακά ολικής, φρούτα, λαχανικά και όσπρια. Συνδύασέ τους με πρωτεΐνη και καλά λιπαρά για πιο σταδιακή απορρόφηση και λιγότερες αυξομοιώσεις στο σάκχαρο. Βάλε πρωτεΐνη σε κάθε γεύμα. Αυγά, γιαούρτι, κοτόπουλο, ψάρι, όσπρια. Βοηθούν στον κορεσμό και σταθεροποιούν τη γλυκόζη. Επίλεξε υγιεινά λιπαρά. Ελαιόλαδο, αβοκάντο, ξηρή καρπή, λιπαρά ψάρια. Έχουν αντιφλεγμονώδη δράση και βοηθούν τις ορμόνες και το μεταβολισμό. Κατανάλωσε μικρά και συχνά γεύματα. 3 κύρια και 1 με 2 σνακ την ημέρα βοηθούν στο γλυκαιμικό έλεγχο και μειώνουν τις λιγούρες. Βάλε καθημερινά αντιφλεγμονώδεις τροφές. Μούρα, πράσινο τσάι, κουρκουμάς, σκόρδο, σπανάκι. Βοηθούν στη φλεγμονή που συνοδεύει το πίκος. Ενυδατώσου και περιόρισε την καφεΐνη. Στόχευσε σε 6 με 8 ποτήρια νερό και περιόρισε τους καφέδες σε 1 με 2 την ημέρα. Θες να μάθεις περισσότερα για το πώς η διατροφή βοηθάει στο πίκος? Δες το πλήρες άρθρο στο foodforhealth.gr. Και αν χρειάζεσαι εξατομικευμένη καθοδήγηση, κλείσε ραντεβού με τους διαιτολόγους του Food for Health. Έχεις πίκος? Πώς σε βοηθάει η διατροφή σου? Γράψε μου στα σχόλια και κάνε follow για επιστημονικές συμβουλές διατροφής.